Έλα γιαγιά, έλα σε βγάζω με το σκυλάκι σου, έλα. Έλα με τη μαμά. Όχι, όχι. Έλα, Αντώνη, σήκω και... Λοιπόν, μαζί με τον Δημήτρη και μαζί με έναν άλλον να κόψει ταυτόχρονα και έτσι για το καλό. Είπαμε, πιάσει βροχή. Ναι, θα πιάσει βροχή τώρα. Οπότε το πω. Αυτή την μαζί με τον Δημήτρη την Εύτερο. Έλα, ναι. Έλα, Δημήτρη, έλα, για το καλό, έλα. Άντε να δω πόσο θα φάσει τώρα, να δω, να σε δω. Φωτογραφία. Έλα, θα τραβάω βίντεο. Στο μεγάλο τώρα. Λοιπόν, παιδιά, και του χρόνου να είμαστε όλοι καλά. Με υγεία. Με πιο πολλά σκυλάκια. Τώρα κομμάτι. Και να αγαπάμε όλα τα σκυλάκια. Ανεξάρτητα ράτσα. Ένα και το οικολογικό μήνυμα. Κατερίνα μου. Πέρασα και το μήνυμά μου. Μην ξενιόμαστε. Όλα τα σκυλάκια τα αγαπάμε. Ναι, με τα πιατάκια από εκεί και να μοιράζονται. Ναι. Είναι σε ένταση. Όλα θα φτάσει. Μαμά, κάνε λίγο, γιατί εμποδίζεις τη λήψη. Ανακατεύεται παντού. Είναι λιοντάρι με οροσκόπο λιοντάρι. Δεν μπορώ να τη μαζέψω. Ναι. Ανακατεύεται. Πότσα ούσε. Ωραία, κάτι κομμάτες. Χαμός. Ωραία. Ότι σε βρήκα. Αυτή τη μου έστειλε άλλη δεν έχει. Η Σταυρούλα. Έλα. Έλα, να κόψουμε την πίτα για το καλό, έλα. Το πίτα παιδί μου τώρα. Και χαρτοπετσέτες σε περίπτωση που δεν πιάνει. Εδώ έχουμε. Έλα τα έμπειρά μας μέλη. 2.500 post. Δεν ακούσα να καλή χρονιά. Ένα έτσι.